Χύδρα για μας σημαίνει ηρεμία, σεβασμός στο περιβάλλον και αγάπη για τον τόπο που ζούμε. Είμαι η Άννα και έχω το Πευκάκι μαζί με την οικογένειά μου από το 1995. Αυτές οι συνταγές που μαγειρεύω εγώ εδώ στο δικό μου μαγαζί είναι συνταγές που έχω μάθει από τη μαμά μου και επίσης τις έχω περάσει στην κόρη μου για να συνεχίσουμε αυτή την όμορφη διαδικασία στο όμορφο μέρος μας, στο μαγαζί μας.